Φίλες και φίλοι, γεια σας. Είμαι ο άσχετος γευσιγνώστης και σας καλωσορίζω στο κανάλι μου. Ο άσχετος γευσιγνώστης. Γιατί όμως άσχετος γευσιγνώστης? Θα σας πω. Μα και φυσικά επειδή αυτό είναι το όνομά μου. Έτσι με βγάλαν οι γονείς μου. Είμαι του Γιάννους του γευσιγνωστέικου. Όχι, εντάξει παιδιά, πέρα από την πλάκα, Αργύρι με λένε. Εκτός άμα είναι το τέλος του μήνα όπου είμαι ανάργυρος. Τέλος πάντων, περί τίνος πρόκειται? Λοιπόν, σε αυτό το κανάλι θα δοκιμάζω και θα κάνω συγκριτικά βρώσιμων προϊόντων ή ό,τι άλλη βλακεία μου κατέβει στο κεφάλι. Αυτό το βίντεο λοιπόν είναι πολύ ιδιαίτερο, καθώς είναι το πρώτο βίντεο αυτού του καναλιού και σκέφτηκα να παρουσιάσω ένα εξίσου ιδιαίτερο προϊόν. Πείτε μου, πόσοι από εσάς έχετε δει την κουφοτενία του 1995 και από εσάς που την έχετε δει πιθανότατα θα θυμάστε αυτή τη σκηνή. Γκούντα! Εκτοξεύεται! Μουρλια τυράκι. Πιθανότατα κάποιοι θα καταλάβατε τι βρώσιμο προϊόν θα δοκιμάσω σήμερα. Και ναι λοιπόν, Easy Cheese Cheddar. Τώρα θα μου πείτε, κάτσε ρε εσύ, αυτός Γκούντα είπε, εσύ παρουσιάζεις Cheddar? Και υπάρχει μια πάρα πολύ απλή εξήγηση γι' αυτό. Βλέπετε, Γκούντα λέει στην ελληνική μεταγλώτηση. Στην αγγλική, η οποία είναι και η μητρική γλώσσα της ταινίας, λέει Cheddar. Οπότε, ναι, αυτό είναι το σωστό προϊόν. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να κάνω μια πιο αναλυτική παρουσίαση της συσκευασίας, καθώς επίσης και του προϊόντος αυτού καθ' αυτού. Αλλά για όσους θέλουν να περάσουν κατευθείαν στο ψητό, ψητό, κάτω στην περιγραφή θα έχω αφήσει ένα timestamp το οποίο θα σας πάει κατευθείαν στη δοκιμή. Και εδώ λοιπόν έχουμε το Easy Cheese Cheddar, το οποίο είναι ένα λίγο ιδιαίτερο προϊόν, μπορώ να πω, καθώς η φιλοσοφία του είναι κάπως παράξενη, ας πούμε, αλλά ας το δούμε λίγο αργότερα. Καταρχάς, Cheddar λέει παστεριωμένο snack τυριού, made with real cheese, που σημαίνει ότι έχει φτιαχτεί με πραγματικό τυρί, που είναι ενθαρρυντικό λίγο, Εδώ πέρα έχει μια πρόταση, λέει εδώ πέρα πρόταση σερβιρίσματος, δηλαδή πάνω σε κρακεράκι. Τι άλλο έχει συσκευασία, ξέρω εγώ? Excellent source of calcium. Ναι λοιπόν κυρίες και κύριοι, επιβεβαιώσαμε ότι αυτό είναι ένα πολύ υγιεινό προϊόν, μιας και είναι εξαιρετική πηγή καλίου. Τι άλλο έχει συσκευασία? Παράξενο. Οδηγίες λέει για καλύτερα αποτελέσματα. Αφαιρέστε το Αφαιρέστε το καπάκι. Αφαιρέστε λέει το καπάκι. Δεν ήξερα ότι ήταν προαιρετικό. Για καλύτερα αποτελέσματα. Κρατήστε λέει τη μύτη κοντά στο φαγητό σας, πατήστε την δυνατά και κουνήστε το σιγά κατά μήκος λέει της επιφάνειας του φαγητού. Της επιφάνειας του φαγητού σας. Η επιφάνεια του φαγητού, Θεέ μου, δεν χρειαζόταν αυτό, δεν είναι απαραίτητα να τα πεις όλα αυτά. Τέλος πάντων, προσοχή λέει για πίεση, ξέρω εγώ, έχει πίεση μέσα αυτό, να μην το τρυπήσουμε και να μην το κρατάμε κοντά σε εστίες έντονης θερμότητας. No need to refrigerate. Ναι λοιπόν, αν χρειαζόμασταν άλλη μια επικύρωση το ότι αυτό είναι ένα πάρα πολύ υγιεινό προϊόν, είναι το ότι είναι γαλακτοκομικό προϊόν και δεν χρειάζεται ψυγείο. Θα σας αφήσω να το συνειδητοποιήσετε λίγο αυτό. Τέλος πάντων, ένα πράγμα που ήθελα να σας πω είναι η φιλοσοφία αυτού του προϊόντος είναι λίγο παράξενη. Σκεφτείτε την έτοιμη σαντιγί που μπορεί να πάρετε σε σπρέι και να τη χρησιμοποιήσετε. Είναι λίγο κατανοητό. Για να φτιάξετε σαντιγί πρέπει να πάρετε ένα μπολ, να βάλετε μέσα τη σαντιγί, την κρέμα γάλακτος, να ετοιμάσετε το μίξερ σας και να το χτυπήσετε και μετά να τα πλύνετε όλα αυτά. Οπότε η έτοιμη σαντιγί, αν και δεν είναι
δεν έχει την ποιότητα της σπιτικής αντιγής. Κατανοώ την πρακτικότητά της. Αυτό όμως, ρε παιδιά, υποτίθεται ότι κάνει το τυρί πιο εύκολο στη χρήση. Δηλαδή παίρνεις 15 φέτες, ας πούμε, από το σούπερ μάρκετ τσένταρ και τις βάζεις πάνω από το φαγητό σου ή το περιστριμμένο. Πόσο πιο εύκολο να είναι αυτό από το απλά να ανοίξεις το ψυγείο και να πάρεις λίγο τσένταρ και να το βάλεις πάνω από το φαγητό σου δηλαδή. Και επιπλέον αυτό το προϊόν κοστίζει 15 ευρώ σχεδόν. Μαζί με μεταφορικά και αντικαταβολή θα πάτε κοντύτερα στα 20, που με λιγότερα παίρνετε 1 κιλό τσένταρ, παρακαλώ. Τέλος πάντων, ας περάσουμε λίγο στην διαδικασία της δοκιμής. Όπως βλέπετε δεν το έχω ανοίξει ακόμα, θα το δοκιμάσουμε πρώτη φορά σε αυτό το βίντεο και ας δούμε λιγάκι τι μας περιμένει. Και περνάμε στη δοκιμαστική φάση. Είμαι με τον φίλο μου τον Φίλιππο εδώ πέρα, ο οποίος θα μας βοηθήσει να έχουμε και μια δεύτερη άποψη στη δοκιμή του προϊόντος. Και τώρα που θα το δοκιμάσουμε, να σας πω λίγο τι ψάχνουμε στη γεύση. Λέει τσένταρ. Εγώ θα ψάξω, ξέρω περίπου τι γεύση έχει το τσένταρ. Εσύ, Φίλιππε, ξέρεις? Ναι. Έχεις μια άποψη τι γεύση έχει το τσένταρ? Ψάχνουμε να δούμε άμα όντως έχει γεύση τσένταρ. Αν δεν έχει γεύση τσένταρ, τουλάχιστον ελπίζουμε να είναι νόστιμο. Τώρα, για να δούμε. Θα είμαστε σαν τον φίλο του Max, το οποίο του αρέσει, ή θα είμαστε σαν τον Max και τον BJ, οι οποίοι ιδιάσανε? Ας το ανοίξουμε τώρα το ρημάδι να δούμε τι ρόλο βαράει. Λοιπόν, παράξενη η μύτη. Θα το δοκιμάσουμε αρχικά σκέτο για να καταλάβουμε τη γεύση του. Πάρε το κουτάλι σου. Βέβαια. Βάζουμε και σε σένα. Ωραία. Και ο Θεός βοηθός. Για να το δοκιμάσουμε. Καλό είναι. Θυμίζει αρκετά τη γεύση του τσένταρ. Ναι. Θυμίζει λίγο. Δεν ξέρω άμα έχετε δοκιμάσει τα τριγωνάκια που έβγαλε το τρικαλινό, νομίζω. Τηγμένο τυρί. Ναι, όντως. Σαν και εκείνα έχει γεύση. Είναι έτσι λίγο αλμυρούτσικο θαρό. Φαντάζομαι όμως ότι άμα το βάλετε σε κάτι άλλο θα σπάει η αλμυρότητα. Γενικά είναι νόστιμο. Το θεωρείς νόστιμο? Ωραία. Πάμε τώρα να το δοκιμάσουμε στα κρακεράκια. Ετοίμασε το κρακεράκι σου και ξεκινάμε. Εγώ δεν το τσιμπινεύεσαι καθόλου. Όχι. Πάμε. 3, 2, 1. Ωραία, ακούγεται. Αυτά τα κρακεράκια είναι αλμυρά, αλλά Έχουμε και σκέτα. δεν πειράζει. Απλά θεωρώ ότι τα κρακεράκια σπάνε την αλμυρότητα του τυριού. Ναι. Και βελτιώνει την κατάσταση. Τώρα, τρίτη και τελευταία δοκιμή. Θα την κάνουμε με αυτό. Τι είναι αυτό? Είναι ψωμί του τόστ πάνω στο οποίο έχω αλείψει σκόρδο, πώς λέγεται, σκόρδο κονφί. Τι είναι το σκόρδο κονφί? Είναι σκόρδο ψημένο στο φούρνο μέσα στο λάδι. Και αν δεν το έχετε δοκιμάσει, ψάξτε μια συνταγή και δοκιμάστε το, γιατί είναι φοβερό. Πάμε τώρα να το δοκιμάσουμε στο ψωμάκι μας. Έχω μεγάλη απορία. Βάλουμε και σε σένα. Πάμε. Βέβαια. Κομπλιμάντο σκόρδο με το λαδάκι. Πολύ νόστιμο.
Μπράβο, δένουν όλα τα υλικά εξαιρετικά μεταξύ τους. Παρόλο που δεν έχουν μεγάλες απαιτήσεις από αληθές και αυτά, το θεωρώ πολύ νόστιμο. Ναι. Χαίρομαι. Πολύ ωραίο. Φάει. Οπότε αυτό είναι το Easy Cheese, κυρίες και κύριοι. Είναι αμερικάνικο προϊόν, όπως είπαμε δεν το πήρα από εδώ, χρειάστηκε να το παραγγείλω από το Scrooge. Άμα είστε τυχεροί και μένετε σε κοντά σε κατάστημα που εισάγει τέτοια προϊόντα, θα σας πρότεινα τουλάχιστον μια φορά να το πάρετε. Όπως σας είπα και πριν και το λέω για να το ακούσει και ο Φίλιππος, αυτό κάνει κοντά 15 ευρώ. Φίλιππε, Ναι. σου άρεσε? Ναι, θεωρώ ότι είναι πολύ ωραίο και για μια φορά αξίζει να το δοκιμάσει κανείς. Και ναι, πολύ ωραίο. Θα συμφωνήσω μαζί σου. Τώρα, εσύ θα το αγόραζες? Καλή ερώτηση. Για μια φορά ναι, θα το αγόραζα. Πολύ ωραία. Και εγώ θα τα αγόραζα και για να σας πω την αλήθεια, άμα μου τελειώσει, ίσως ξαναγοράσω. Αλλά αυτό μένει να φανεί. Κλείνοντας λοιπόν, 15 ευρώ έχει αυτό. Μια φορά τουλάχιστον να το δοκιμάσετε, αξίζει. Και σε αυτό το σημείο και χωρίς να ξέρω πώς να κλείσω αυτό το βίντεο, φτάσαμε στο τέλος. Είμαι ο Αργύρης. Και είμαι ο Φίλιππος. Σας ευχαριστούμε που είδατε το βίντεό μας. Γραφτείτε στο κανάλι μας για περισσότερα βίντεο. Αφήστε το σχόλιο σας για να μας πείτε τη γνώμη σας. Και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Καλή συνέχεια.